Όσες και όσοι εργαζόμαστε στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο ξέρουμε ότι η εξαγγελία ίδρυσης ιδιωτικών πανεπιστημίων αποτελεί συνέχεια μιας μακράς πορείας ιδιωτικοποίησης της ανώτατης εκπαίδευσης. Μιας 20ετούς και πλέον πορείας συνειδητής αποδυνάμωσης των δημόσιων ΑΕΗ προκειμένου να δημιουργηθεί ζωτικός χώρος για τη δράση του επιχειρηματικού κεφαλαίου και στην ανώτατη εκπαίδευση. 2008 μέχρι 2020, την τελευταία δωδεκαετία, πάνω από 8.000 θέσεις εργασίας εκπαιδευτικού προσωπικού χάθηκαν στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας. Μόνο στο ΑΠΙΘΙΤΑ, την τελευταία δωδεκαετία, χάθηκαν 504 θέσεις μελών ΔΕΠ. Για να το βάλετε, να το βάλει κανείς στο μυαλό του, είναι σαν να διακτηνίστηκαν, να εξαϊλώθηκαν την τελευταία δωδεκαετία όλα τα μέλη ΔΕΠ της Σχολής Επιστημών Υγείας, ιατρική, κτηνιατρική, οδοντιατρική, φαρμακευτική, και δεν αναπληρώθηκαν ποτέ. 20ετής και πλέον η πορεία αυτή αποδυνάμωσης των ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και μαζί με την υποστελέχωση και η χρόνια υποχρηματοδότηση, υπολογίζουμε ότι μόνο την τελευταία δωδεκαετία η αθρηστική απώλεια της δημόσιας χρηματοδότησης στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας ξεπέρασε τα 6,1 δισεκατομμύρια ευρώ, τα χρήματα τα οποία τάζει η κυβέρνηση ότι θα δώσει στα ΑΕΗ, δεν αναπληρώνουν ούτε στο ελάχιστο αυτές τις σωρευτικές απώλειες της τελευταίας 20ετίας. Η ίδρυση των ιδιωτικών επίσης πανεπιστημίων, γνωρίζουμε οι εργαζόμενες, οι εργαζόμενοι στο χώρο των πανεπιστημίων, ότι είναι συνέχεια της 20ετούς πορείας εμπορευματοποίησης των δημόσιων ΑΕΗ. Δίδακτρα στα μεταπτυχιακά, δίδακτρα στα ξενόγλωσσα προπτυχιακά, δίδακτρα στα ΚΕΔΙΒΙΜ, εμπορική εκμετάλλευση της περιουσίας στο ΑΠΙΘΙΤΑ, στο δάσος, στο αγρόκτημα του ΑΠΙΘΙΤΑ, ακόμη και τον αέρα που αναπνέουμε, αν μπορούσαν να τον εμπορευματοποιήσουν, θα τον εμπορευματοποιούσαν. Είναι συνέχεια της δεκαετούς, δεκαπενταετούς και πλέον απελευθέρωσης στο επιχειρηματικό κεφάλαιο της μεταλλικιακής εκπαίδευσης στην Ελλάδα. Δεν είναι κεραυνός εν εθρία, είναι ένα κομματάκι ακόμη, ένα ακόμη κομμάτι στο μακρύ, μακρόχρονο παζλ ιδιωτικοποίησης της ανώτατης εκπαίδευσης στη χώρα μας. Νομίζω επίσης κανείς και καμία δεν πείθεται ότι η ίδρυση ιδιωτικών ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων θα βελτιώσει τα δημόσια. Η ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων θα αναπληρώσει τις 8.000 χαμένες θέσεις εκπαιδευτικού προσωπικού, τις 2.000 χαμένες θέσεις μελών ΔΕΠ, τα 6,1 δις χαμένα δημόσιας χρηματοδότησης. Προφανώς και όχι. Επίσης, κανείς δεν μπορεί να πιστεί ότι η δημιουργία των ιδιωτικών πανεπιστημίων θα ωφελήσει τις λαϊκές οικογένειες. Ποια λαϊκή οικογένεια έχει 30 ως 120.000 ευρώ μόνο για δίδακτρα για να σπουδάσει τα παιδιά της? Η Ιατρική Σχολή της Λευκωσίας, η οποία μαζί με τη CVC Capital Partners και τη Lambda Development σκοπεύουν να φτιάξουν νέα ιατρική σχολή στο Ελληνικόν, στο τιμοκατάλογο των οποίων παρουσιάζουν, αναφέρονται σε ετήσια δίδακτρα 18.000 ευρώ κατέτος τα τρία πρώτα έτη σπουδών και 22.000 ευρώ κατέτος τα επόμενα τρία κλινικά έτη σπουδών, σύνολο, όπως είπε σωστά πριν ο Νίκος, ο σύντροφος, ο Νίκος ο Σοφιανός, σύνολο 120.000 ευρώ για να σπουδάσεις το παιδί σου στην ιατρική σχολή της Lambda Development στο Ελληνικό. Επίσης, τι έχει να κερδίσει η ελληνική κοινωνία, η επιστήμη και οι εκρηκτικές ανάγκες που υπάρχουν από την υποταγή της εκπαίδευσης και της επιστήμης στο μεγάλο κεφάλαιο? Η CVC Capital Partners, η οποία σχεδιάζει να φτιάξει σύμφωνα με δημοσιεύματα τη νέα ιατρική σχολή στο Ελληνικό, το λες και γεμίσει το στόμα σου, η CVC Capital Partners, πρόκειται για κερδοσκοπικό φαντ το οποίο ελέγχει 120 εταιρείες διεθνώς. Ελέγχει κεφάλαια αξίας 180 δισεκατομμυρίων ευρώ, όσο το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της χώρας, το ετήσιο. Κατέχει τρεις χημικές βιομηχανίες, μία εκ των οποίων παράγει υδροκιάνιο για την εξόρυξη, χρησιμοποιείται στην εξόρυξη χρυσού και ασημιού.
κατέχει δεκάδες πλατφόρμες εξόρυξης πετρελαίου στη Βόρεια Αφρική, στην Βόρεια Ευρώπη, στην Ασία. Κατέχει τρεις ιδιωτικές φαρμακοβιομηχανίες, μία για παραγωγή γενοσύμων, μία για παραγωγή εκδόχων. Αγόρασε πρόσφατα 120 ιδιωτικές κλινικές στη Γαλλία, 24 αντικαρκυνικά κέντρα στην Ινδία. Αγόρασε το Υγεία και το Μετροπόλιταν στην Αθήνα και τώρα θέλει να βάλει και πόδι στην ιατρική εκπαίδευση. Και αναρωτιέται κανείς, αυτή η σύμφυση χημικής φαρμακοβιομηχανίας, πετρολαιοβιομηχανίας, ιατρικής εκπαίδευσης, σε τι θα εξυπηρετήσει την επιστήμη, ποια κοινωνική ανάγκη θα υπηρετήσει? Καμία είναι η απάντηση. Μόνο τα κέρδη των πολλών. Και ένα αισιόδοξο μήνυμα για να κλείσουμε. Σήμερα ήρθαμε εδώ με ΛΙΔΕΠ, έχοντας παρακολουθήσει πριν τη μαζικότερη γενική συνέλευση που έκανε ο ενιαίος Σύλλογος Μελών ΔΕΠ την τελευταία τριετία. Στη συντριπτική τους πλειοψηφία, οι μάχημοι, οι μαχόμενοι πανεπιστημιακοί δήλωσαν για ακόμη μία φορά την αντίθεσή τους στην ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Δεν έκαναν μόνο όμως αυτό, έκαναν και ένα βήμα παραπέρα. Αποφάσισαν ότι θα συμπορευτούν με το αγωνιζόμενο φοιτητικό κίνημα, με τους εργαζόμενους στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Σε ενιαίο μέτωπο, με εξάωρες τάσεις εργασίας σε κάθε πανεκπαιδευτικό συλλαλητήριο, με συμμετοχή στο συντονιστικό των φοιτητών, με κλιμάκωση με 48 ώρη απεργία την ημέρα κατάθεσης του νομοσχεδίου στη Βουλή. Και ο ΕΣΔΕΠ χτίζει από τώρα άμυνες στην κατατρομοκράτηση των φοιτητών, ξεκαθαρίζοντας το εξής. Οι φοιτητές στηρίζουμε τις κινητοποιήσεις των φοιτητών. Οι φοιτητές δεν έχουν σε τίποτα να φοβούνται. Αν συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις τους, η εξεταστική τους δεν χάνεται. Μετατίθεται. Ο ΕΣΔΕΠ θα διεκδικήσει από τις Βρετανικές αρχές την μη τρομοκράτηση των φοιτητών. Καλούς αγώνες, καλή μας δύναμη.